Ακόμα και όταν ήρθε η μέρα να ψηφίσουμε το μέγιστο έσχος της Ισλαμοποίησης της χώρας, να κάνουμε τζαμί μέσα στην πρωτεύουσα της Ελλάδος και σε άλλες μεγάλες πόλεις της πατρίδας μας, περίμενα τότε να δω τι θα κάνουν αυτοί που παρουσιάζονται ως δεξιοί και πατριώτες. Και έρχεται η ώρα να ψηφίσουν για το τζαμί και φωνάζει Άδωνης Γεωργιάδης και λέει ναι στο τζαμί και σηκώνεται και φεύγει και του φωνάζει την ώρα που έφευγε πουλα τώρα και κάνα κοράνι στην εκπομπή σου. Έτσι τους κάνουμε αυτούς τους προδότες μέσα στο άκρο της πολιτικής διαφοράς. Και δεν είναι μόνο το τζαμί που ψήφισαν. Ψήφισαν βέβαια και έναν άλλο νόμο για να είμαστε δίκαιοι. Ένα νόμο που έφερε ο ΣΥΡΙΖΑ και το ψήφισε και ο Μητσοτάκης, πολύ σοβαρός νόμος. Είναι αυτό που λέει να παντρεύεται ο Σάκης με το Λάκη. Πάτε το δει. Αυτά τα έσχη, την απόδοση των μυθών και βγήκε μάλιστα αυτός ο ανεκδιοίκητος ο Ζουράρης. Τον ανέφερε προηγουμένως ο Γιάννης και λέει: μπορεί να δώσουμε και 2-3 νησιά, δεν τρέχει τίποτα. Το τελευταίο το ακούσατε που είπε? Όταν ήμουν λέει σε ένα gay pride στο Παρίσι, ένας μαύρος λέει 2 μέτρα με φιλούσε λέει μέχρι την αψίδα του Τριάνθου. Μα γιατί κράζετε, γιατί είστε τόσο ρατσιστές τελικά? Εμείς δεν πρέπει να κράξουμε κανέναν, εμείς άλλη τύχη επιφυλάσσουμε σε όλους αυτούς οι οποίοι προδίδουν τη χώρα. Και όταν λέγαμε το σύνθημα που μας έβαλε στη Βουλή, οι κλέφτες στη φυλακή, τα κλεμμένα στο λαό, ήρθε η ώρα νομίζω να το επαναλάβουμε. Τώρα που ανεβαίνει ακόμα πιο δυναμικά η Χρυσή Αυγή, να τους πούμε ότι τελειώνει η διεφθαρμένη δικτατορία τους. Θα έρθει πολύ σύντομα η μέρα που θα τιμωρηθούν όλοι αυτοί που πλαίσια την Ελλάδα. Ανέφερε ο Γιάννης προηγουμένως στη φυλακή. Εγώ έκατσα 1 χρόνο, ο Γιάννης έκατσε 20 μήνες και βάλε. Θυμάμαι λοιπόν μια μέρα